Χαίρετε κυρίες και κύριοι. 50 χρόνια συμπληρώνονται αυτές τις ημέρες από την εξέγερση του Πολυτεχνείου. Σε πρώτο πλάνο λοιπόν απόψε η Ελλάδα μιας άλλης σκοτεινής εποχής, αλλά και εκείνοι που τόλμησαν τότε να γράψουν ιστορία. Εδώ Πολυτεχνείο. Καλώς ορίσατε στη μεγάλη εικόνα. Χώρα διήρχετο μίαν κρίση, αναζητούσα διέξοδον. Μετά την δύση του ηλίου, πας κυκλοφορών εις τας οδούς θα πυροβολείται άνευ προειδοποίησης. Σας μιλά ο ραδιοφωνικός σταθμός των ελεύθερων αγωνιζόμενων φοιτητών. Είμαστε άοπλοι. Θέλουμε να τελεσονίσουμε. Είμαστε άοπλοι και να δεχτούμε Για να καταλάβει κανείς τα γεγονότα του 1973, είναι πρώτα χρήσιμο να αντιληφθεί πώς ζούσαν οι άνθρωποι στη χώρα μας από το 1967. Η μνήμη έχει σταματήσει εκεί και μένει ανεξίτηλη. Εγώ ήμουν 15 χρονών και είχα πάει για τον υποχρεωτικό εκκλησιασμό του σχολείου. Τα βρίσκουμε όλα κλειστά και μας λένε ότι έγινε δικτατορία. Η μόνη ουδετέρα δύναμης η οποία υπήρχε έκρινεν ότι όφιλε να παρέμβει. Γυρίζω σπίτι μου και βλέπω τη μητέρα μου αλόφρονα. Να κλαίει, να χτυπιέται, να τραβάει τα μαλλιά της και να λέει «Μεγάλη συμφορά, παιδιά μου, μεγάλη συμφορά. Δεν ξέρετε τι σημαίνει δικτατορία». Ήταν μια περίοδος καταστολής άγριας, βασανιστήριων, φυλακών, εξοριών, όπου τάσκιαζε η φοβέρα όλα. Ναι, 67 με 70 ήταν τα πολύ σκληρά, τα κτηνώδη χρόνια. Υπήρχε ένας πάρα πολύ μεγάλος κύκλος ανθρώπων, εκατοντάδες χιλιάδες άνθρωποι, ο λαός, ο οποίος προσπαθούσε να τα βγάλει πέρα. Υπήρχε δηλαδή φτώχεια, υπήρχε δυσκολία να βρεις μέλλον, να μην έχεις αύριο. Κατέλησαν το Σύνταγμα, αυθαιρετούσαν, συναλάβαν ανθρώπους, έστειλαν εξορία, φυλακή, στρατοδικεία, βασανιστήρια. Να θυμηθώ την έλλειψη ατομικών δικαιωμάτων. Απαγορευόταν ενδεικτικά να μιλάνε πάνω από 3 άνθρωποι. Μπορείτε να το διανοηθείτε αυτό το πράγμα. Απαγορεύεται πάσα συνάθρησης ή συγκέντρωσης εν κλειστό χώρο ή εν υπέδρο. Πάσα τιάφτη θα διαλύεται δια των όπλων. Πέμπτον, απαγορεύεται η Μεμονωμένες πράξεις αντίστασης γίνεται, αλλά όχι από τους αριστερούς, οι οποίοι έχουν ταλαιπωρηθεί ήδη στις εξορίες, έχουν ήδη τους φακέλους, πάνε και έρχονται στην ασφάλεια. Από τη νέα γενιά, τα παιδιά τους που είναι παιδιά αριστερών και τα οποία είναι στο φοιτητικό κίνημα. How many roads must a man walk down before you call him a man? Οργανώθηκαμε μαζί με τον σύντροφο και φίλο μου από το φροντιστήριο, φίλο μου τον Γιώργο το Σαγιά, και μπήκαμε στην οργάνωση εκείνη με 20 Οκτώβρη. Χτυπάμε, κάνουμε ενέργειες, βόμβες και κυκλοφορούσαμε οπλισμένοι. Αυτό τάραζε το καθεστώς. Αυτό το τάραζε και το παρατάραζε. Από το 1972 κάτι αρχίζει να αλλάζει. Οι μεμονωμένες πράξεις αντίστασης δίνουν τώρα τη θέση τους σε πιο μαζικές αντιδράσεις. Και από τα σπλάχνα της ελληνικής κοινωνίας αρχίζει να μορφοποιείται ένα μαζικό φοιτητικό κίνημα. Αρχίζει από μια πολύ απλή διαδικασία να μαζευτούν οι 41 υπογραφές για να γίνει η πρώτη συνέλευση του Φοιτητικού Συλλόγου της Νομικής. Μαζέψαμε 42 υπογραφές. 43 δεν βρίσκαμε. Σε 2 χρόνια αυτό είχε αντιστραφεί. Οι 3.000 που κλείστηκαν στη νομική, αν δεν υπήρχαν οι 42 δεν θα βρίσκαμε τους 3.000, αλλά είχαν αντιστραφεί οι αριθμοί. Προσκυνάμε, πολεμάμε, δεν πεινάμε.
Αυτό πιστεύω ότι ριζοσπαστικοποίησε πάρα πολλούς φοιτητές και δημιούργησε ένα κλίμα έτσι, αντίθεσης και αντιπάθειας απέναντι στη Χούντα, διότι φάνηκε ότι το καθεστώς κοροϊδεύει τους φοιτητές. Ρίχναν τα ψηφοδέλτια στις τουαλέτες. Χουντέοι κι αυτοί. Δηλαδή, αυτό που έχουν οι φασίστες και οι ακροδεξιοί, έχουν ένα που προκαλεί ένα γέλιο. Έχουν κάτι φεδρό. Από το Χίτλερ μέχρι σήμερα. Άμα τους δείτε, είναι ενιαία η στάση τους. Γιατί έχουν μια γελιότητα μαζί με τα άλλα καθυστερημένα στη συνείδησή τους και στις απόψεις τους. Πρώτος σταθμός του φοιτητικού κινήματος ήταν αναντήρητα η καταλήψη στη νομική σχολή του Πανεπιστημίου Αθηνών. Εδώ, με πρώτη εκείνη της 21ης Φεβρουαρίου του 1973. Θυμάμαι το κλίμα, την παραμονή, όπου ήταν βέβαιο ότι κάτι ετοιμαζόταν. Είναι αυτό που βλέπεις παντού. Θυμάμαι τις ταβέρνες, το προηγούμενο βράδυ υπήρχε μια έξαψη. Κάτι θα γίνει. Υπήρχε μια συζήτηση ότι μέχρι πού θα πάει αυτή η ατομική στάση απέναντι στη Χούντα. Και πήραμε απόφαση. Θα καταλάβουμε το κτίριο και θα πάμε σε σύγκρουση μαζική ανατροπής. Το βράδυ που καταλάβαμε όλο το κτίριο και βγήκαμε στην ταράτσα, είπαμε πάρτε Δέσποινα και μπρος. Δεν σε θέλει ο λαός. Παπαδόπουλε, πάρτε και φύγε. Και μαζεύτηκε όλη η Αθήνα και όλη η χώρα και όλη η Ευρώπη. Παίρνω τηλέφωνο και σηκώνει ο πατέρας μου. Και μου είπε έτσι, να προσέχεις, αλλά φαίνεται ότι κάτι κάνατε σήμερα. Κάτι πετύχατε δηλαδή σήμερα. Και του φώνασε μάλλον μου μέσα, μη λες τέτοια πράγματα στο παιδί. Το θυμάμαι σαν τώρα, δηλαδή είχα πέσει κάτω από τα γέλια. Το σημαντικό στην νομική ήταν ότι για πρώτη φορά τα φοιτητικά αιτήματα συνδέθηκαν με τα πολιτικά. Δηλαδή, μετά από πολλά χρόνια, στην ταράτσα της νομικής γράφτηκε ελευθερία. Ήταν η πιο ωραία νύχτα. Πάμε λοιπόν στην ταράτσα και ξαφνικά όπως καθόμασταν βλέπουμε απέναντι από τη νομική, κάτω στην Ακαδημία, εκεί που είναι η στάση σήμερα, να ανάβουνε κεριά. Καμιά 200 ήταν. Αλλά ήταν πάρα πολύ όμορφο και ήταν η ωραιότερη στιγμή γιατί πέσει και μια ησυχία. Όλοι είχαν κουραστεί, είχαν σταματήσει τα τραγούδια, οι κιθάρες, τα πάντα και ήταν μια ησυχία το βράδυ. Εγώ αυτό στη ζωή μου το θυμάμαι. Υπάρχουν ορισμένες στιγμές όμως που είναι σαν να περνάει μια ηλεκτρική εκένωση την κοινωνία. Αυτό που συνέβη στην νομική δεν μπορείς να σου το περιγράψω τι αλλαγή είχε στην ψυχοθύσεση, ας πούμε, της κοινωνίας. Πώς ξαφνικά άνθρωποι που φοβόντουσαν να εκφραστούν κατά της Χούντας μπορέσανε την επομένη να τους έγινε πολύ πιο φανερό ότι πρέπει να αντισταθούν. Η κατάληψη της νομικής τελείωσε την επόμενη μέρα με συμφωνία. Και σε ένα μήνα ξανακαταλάβαμε το κτίριο. Βρεθήκαμε αποκλεισμένες ανάμεσα στην ταράτσα και στο κεφαλόσκαλο, να είμαστε υποχρεωμένοι για να φτάσουμε στο κεφαλόσκαλο και να αρχίσουμε να κατεβαίνουμε τη σκάλα κάτω, να περάσουμε ανάμεσα από 2 σειρές αστυνομικών με κλόμπς. Και μετά μας συλλάβαν και μας γδάραν ζωντανούς. Άγρια βασανιστήρια, άγρια πρωτοφανή και μετά μας παραπέμψαν στο έκτακτο στρατοδικείο Αθηνών. Συμφώνως προς τας προεδρικάς εξαγγελίας της 19ης Αυγούστου, η χώρα εισήλθεν στην οδόν της ταχείας πολιτικοποιήσεως κατόπιν της ορκομοσίας της υπό τον κύριον Μαρκεζίνην πολιτικής κυβερνήσεως. Η Χούντα θα κυβερνούσε, ο στρατός θα κυβερνούσε, η CIA θα κυβερνούσε, το Πεντάγωνο θα κυβερνούσε, η Αμερικάνικη πρεσβεία θα κυβερνούσε και θα είχαμε και κοινοβούλιο για μόστρα. Ήταν σικέ και πίσω από τα πράγματα πάλι θα ήταν ο Παπαδόπουλος και η Χούντα. Με αποτέλεσμα ο δημοκρατικός κόσμος και ιδιαίτερα οι φοιτητές να αντιδράσουν πάρα πολύ έντονα. Εδώ Παρίσι. Στην Αθήνα βίαιες αιματηρές συγκρούσεις με αστυνομικές δυνάμεις σημειώθηκαν σήμερα το πρωί όταν μνημόσυνο του Γεωργίου Παπανδρέου στο πρώτο νεκροταφείο
μεταμορφώθηκε σε ογκώδη διαδήλωση εναντίον του καθεστώτος. Μια στιγμή κορύφωσης πριν το Πολυτεχνείο είναι το μνημόσυνο που γίνεται για τον Γεώργιο Παπανδρέου στο πρώτο νεκροταφείο, μετά το οποίο γίνονται διαδηλώσεις σε όλη την Αθήνα και επίσης γίνονται και εκτεταμένες συμπλοκές με τις αστυνομικές δυνάμεις. Και είναι η πρώτη φορά που κάνουμε το βήμα μπροστά. Προσπαθούμε να τους τρέψουμε σε φυγή. Είναι η πρώτη φορά, δεν το ξανά έκανα, αλλά το έκανα. Να πάρουμε ένα τούβλο και να το πετάξουμε στους αστυνομικούς οι οποίοι υπεράσπιζαν εκείνη τη στιγμή τη δικτατορία. Είναι η μοναδική περίπτωση στη ζωή μου που είδα χτυπημένους αστυνομικούς στα αίματα πάνω στα φορεία. Αυτό όμως σήμαινε ότι υπήρχε μια λύσα, ένα κλίμα. Χτυπημένοι αστυνομικοί ήταν το άκρο ναότον, εν πάση περιπτώσει, εκείνη την εποχή. Εκεί λοιπόν συνειδητοποιεί το κίνημα τη δύναμή του. Τη δύναμη να αντιπαρατεθεί με αυτούς τους οποίους όταν τους έβλεπε το έβαζε στα πόδια. Αυτή η στιγμή, αυτό το συμβολικό στοιχείο είναι μια στιγμή ανάτασης. Η Χούντα νόμιζε ότι ξεμπέρδεψε με τα βασανιστήρια, τις εκτοπίσεις, τα στρατοδικεία και βρεθήκαν οι φοιτητές που αποδείξαν ότι ήταν νέοι. Που σημαίνει ότι πιστεύανε και στην ελευθερία και στη δημοκρατία, ακόμα και να αλλάξουν τον κόσμο, βρε. Να υπενθυμίσω έτσι, επειδή σας αρέσουν και οι προσωπικές αναμνήσεις, εμένα προσωπικά με αφήσανε στις 10 Νοεμβρίου, γιατί μέχρι τότε είχα περάσει βασανιστήρια, φυλακές, στράτευση κτλ. Παρόλο που με είχαν προειδοποιήσει να μην με δούνε στον πανεπιστημιακό χώρο, διότι θα μου φάνε το κεφάλι, ας το πούμε, εγώ το πρώτο πράγμα που έκανα παρόλα αυτά είναι να βρεθώ αστυνομική. Στις 14 Νοεμβρίου έγινε φανερό ότι κάτι σημαντικό θα συνέβαινε. Είχαμε στη σχολή μου συνέλευση. Στη νομική. Ναι, και πληροφορούμαστε ότι γίνεται σύγκρουση στην Πατησίων ανάμεσα σε φοιτητές και αστυνομικούς. Και έτσι μαζευτήκαμε τις γύρω σχολές και ορμήξαμε. Πήγαμε εκεί και υπήρχε θέμα τι θα γίνει τώρα με το κτίριο. Υπήρχε καλύτερη υποδοχή από το να συνεδριάζουν στο Πολυτεχνείο όλες οι σχολές να αποφασίσουν αν θα γίνει κατάληψη ή όχι. Κάνω μια πρόταση που γίνεται ομοθήμως δεκτή από όλη τη συνέλευση και αποφασίζουν να μείνουμε μέσα όλοι και να προστατεύσουμε και τους άλλους αλλά και τους εαυτούς μας από ενδεχόμενες επιθέσεις που θα κάνει η αστυνομία. Κανείς δεν σκέφτονταν ότι αυτό την Πέμπτη, την Παρασκευή, το βράδυ προς το Σάββατο θα γίνει αυτό που έγινε μετά εξέγερση. Και να μην γινόταν την Τρίτη, Τετάρτη που έγινε, θα γινόταν την επόμενη ή την προηγούμενη ή τη μεθεπόμενη, ούτω καθεξής. Δεν υπήρχε περίπτωση να μην συμβεί ένα μεγάλο γεγονός στο Πολυτεχνείο τις ημέρες εκείνες. Μέσα σε 2-3 μέρες υπήρξε απίστευτη ανταπόκριση του κόσμου. Δηλαδή, οι πιο συγκινητικές στιγμές ήταν όταν βρισκόσουν εδώ πέρα και έβλεπες νέα παιδιά από τα λύκεια, από τα σχολεία να έρχονται και να λένε και εμείς οι μαθητές μαζί σας. Την επόμενη μέρα, την Πέμπτη, έγιναν πολλά ωραία στο μεγάλη αίθουσα της αρχιτεκτονικής. Είχε ένα πολύ ωραίο πιάνο και θυμάμαι το Μικρούτσικο, το Θάνο του Μικρούτσικο που έπαιζε στο πιάνο το βράδυ. Οι πολύγραφοι να δουλεύουν συνεχώς για να βγάζουν προκηρύξεις και τα παιδιά, κυρίως μικρά παιδιά του γυμνασίου, νεότερα τα βλέπες. Και αυτές τις προκηρύξεις τις βγάζαμε έξω στην Πατησίων και κολλάγαμε σε όλα τα αυτοκίνητα, λεωφορεία. Με τόσα φύλλα σου γνέφει ο ήλιος καλημέρα. Με τόσα φλάμπουρα λάμπει ο ουρανός. Την πρώτη νύχτα το γύρο του Πολυτεχνείου ήταν έρημο τελείως. Μάλιστα υπήρχε μεγάλη συγκέντρωση τραμπούκων, ασφαλιτών και αστυνομία με στολή, η οποία προφανώς τους ανεχόταν. Και άρχισε νεραντζοπόλεμος και πετροπόλεμος. Και αυτό μου δώσε και την ιδέα ότι χρειαζόμαστε να έχουμε ένα γιατρείο και φαρμακείο, δηλαδή
σταθμό πρώτων βοηθειών. Μαζεύαμε τις πρώτες ύλες για τα φαρμακευτικά που πιθανόν να χρειαστούμε, γιατί τώρα δεν μας πιάσανε στον ύπνο, όπως στη νομική. Έχουμε πάρει κολλήρια για τα καπνογόνα, έχουμε πάρει γάζες, έχουμε πάρει ράματα. Οργανώναμε τη διακίνηση της πληροφορίας. Ότι κάποιος χτυπήθηκε εκεί, να πάνε κάποιοι να τον πάρουν. Εμείς δεν είμαστε εύκολα κινούμενοι, ας ήταν τόσο πολύ ο κόσμος. Παραμένατε στόχοι, δαχτυλοδεικτούμενοι. Σε αντίθεση με την κατάληψη της νομικής, η κατάληψη του Πολυτεχνείου είχε τους περισσότερους καθηγητές με το μέρος της. Μας συμπαραστάθηκαν με κάθε τρόπο και πιστεύω ότι τους αξίζει μία, έστω και εκ των υστέρων, αναγνώριση της αλληλεγγύης που επέδειξαν προς εμάς. Πώς γεννιέται τελικά το σύνθημα «Ψωμί, παιδεία, ελευθερία» που έχει μείνει και μισό? Έχουμε φάει τη λαϊκή κυριαρχία και την εθνική ανεξαρτησία. Το ψωμί, παιδεία, ελευθερία, λαϊκή κυριαρχία, εθνική ανεξαρτησία, να τα λέμε όπως ακριβώς είναι αυτά τα οποία σηματοδότησαν και έμειναν. Και αυτά δεν ήταν τυχαίο. Αρχίζει σιγά σιγά να λέμε ότι δεν θα μιλάμε για κάτω το κεφάλαιο τώρα αντιπεραϊστικός αγώνας που θα ρίξει τα πάντα και όλα αυτά, και αρχίσαμε να δούμε τι είναι αυτό που μπορεί να ενώσει. Εδώ Πολυτεχνείο. Σας μιλά ο ραδιοφωνικός σταθμός των ελεύθερων αγωνιζόμενων φοιτητών, των ελεύθερων αγωνιζόμενων Ελλήνων. Ποιος είχε την ιδέα του ραδιοφωνικού σταθμού, θυμάστε? Στο προαύλιο ήταν δύο νεαρά παιδιά, νομίζω από τη Σιβητανίδιο, που έλεγαν ότι μπορούμε να στήσουμε ένα ραδιοσταθμό. Μετά από τον πρώτο ραδιοσταθμό ήρθαν ενισχύσεις, δηλαδή φέραν πολύ ισχυρότερα μηχανήματα, με δωρεές όλα αυτά. Φτιάχνουμε λοιπόν και το ραδιοσταθμό. Αναθέτουμε πλέον στον Νίκο τον Χριστοδουλάκη, στη Δαμανάκη και στον Δημήτρη τον Παπαχρήστο και τον Παπαδολαμπάκη, αν δεν κάνω λάθος. Αναθέτουμε να είναι αυτοί οι οποίοι θα μιλούν και θα θέτουν αυτά που θα έρχονται από την πλευρά της Συντονιστικής Επιτροπής. Άρα το κείμενο ξεκινάει με το «Εδώ Πολυτεχνείο». Βεβαίως, φυσικά. Σας μιλά ο ραδιοφωνικός σταθμός των ελεύθερων αγωνιζόμενων φοιτητών, των ελεύθερων αγωνιζόμενων Ελλήνων. Κύριε Παπαχρήστο, πώς είναι για έναν άνθρωπο η φωνή του να έχει ντύσει την ιστορία? Κοιτάξτε, καταρχήν δηλώνω προκαταβολικά, η φωνή μου έγινε η φωνή όλων των εξεγερμένων που ήταν εκεί. Εντάξει, όμως ήταν η φωνή. Αλλά ναι, είναι αλήθεια. Και των άλλων παιδιών. Ήταν ένα παιδί μου, κάθε λέξη ήταν ο δικός μας πυροβολισμός. Δηλαδή είχαμε πλήρη επίγνωση ότι είμαστε άοπλοι, αλλά έχουμε την πίστη στην ελευθερία, στη δημοκρατία, και αυτό θεωρούσα ότι δημιουργούσε προβλήματα και στους ίδιους. Αλλά συγκινούσε και τον κόσμο. Ήρθαν οι άνθρωποι και φέρναν τρόφιμα και άλλη βοήθεια. Το περιμένατε αυτό, την ανταπόκριση του κόσμου στην Αθήνα? Τι να σας πω τώρα, είχαμε τόση αγωνία για άλλα πράγματα που αμέσως μας ήρθε μια πάρα πολύ μεγάλη ευαισθητοποίηση και ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ. Λοιπόν, αυτοί οι άνθρωποι ήταν διαμάντια. Δεν υπήρχε πια ανοχή στη Χούντα. Είχε φτάσει πια το πλήρωμα του χρόνου που υπήρχε ένα έντονο δημοκρατικό αίτημα. Μέσα σε 2 μέρες μαζεύτηκε πάρα πολλοί κόσμος. Ενώ στην αρχή ήταν αραιός ο κόσμος, στη συνέχεια όλο αυτό φούντωνε. Άρχισε να γεμίζει, να γίνεται μια τεράστια, ας το πούμε έτσι, εκδήλωση. Άρχισαν να έρχονται σαφείς πληροφορίες ότι μπορεί να κατέβει στρατός, όχι τάγκ. Αυτό δεν το περίμενε κανένας. Αλλά ότι μπορεί να κατέβει στρατός και ότι, εν πάση περιπτώσει, έχουν πάρθει αποφάσεις να χτυπηθεί το Πολυτεχνείο για να μην αφαιθεί να εξαπλωθεί παραπέρα. Το σούρουπο της Παρασκευής. Άρχισαν πρώτα τα δακρυγόνα. Νομίζω ότι η μεγάλη διαδήλωση που ξεκίνησε από το Πολυτεχνείο προς τα Χαυτία, του σταμάτησε η αστυνομία και άρχισε να χτυπάει με γκλόμπς και ήρθε ένα μεγάλο κύμα ανθρώπων με σπασμένα κεφάλια, με χτυπήματα... Από ξύλο. Από ξύλο, γκλόμπ. Δηλαδή ράψαμε πολλά κεφάλια. Όταν έχεις μια χούντα, όλα πιθανά είναι. Έτσι λοιπόν δεν ξαφνιαστήκαμε ότι μπαίνει ο στρατός. Άλλωστε,
κυκλοφορούσε ένα τέτοιο ενδεχόμενο όταν φάνηκε πως η Χούντα ήταν αδύνατο να αντιμετωπίσει τη λαοθάλασσα που είχε μαζευτεί την Παρασκευή στο Πολυτεχνείο. Μπορώ να σας πω ότι η βασική αίσθηση είναι ότι θα είχαμε να αντιμετωπίσουμε την αστυνομία. Δεν φανταζόμαστε ότι θα έρθει ο στρατός και θα κατεβαίνουν τα τάγκς. Είμαστε άοπλοι. Είμαστε άοπλοι. Το λέμε και το τονίζουμε. Είμαστε άοπλοι και θα Όταν φώναζα αδέρφια μας φαντάρι, είμαστε άοπλοι. Ήμουνα πριν 15 μέρες φαντάρος. Αυτά τα παιδιά θα μπορούσαν να ήταν στη θέση μας, αν δεν ήταν φανταράκια. Ναι, το άρμα μπήκε. Δεν μπορούσαν να κάνουν αλλιώς. Επικράτησε η λογική ότι δεν θα αφήσουμε το Σάββατο το πρωί να κατέβουν 100, 200, 300.000 κόσμο, γιατί αυτό πλέον ρίχνει δικτατορίες. Ακούστηκε από τα μεγάφωνα μια ανακοίνωση της Συντονιστικής Επιτροπής που καλούσε όποιον μπορούσε, ήθελε να φύγει τώρα, γιατί τώρα μπορούσε, γιατί πιθανότατα να μην μπορούσε να φύγει αργότερα. Βρίσκουμε τους μαθητές, ήταν μαθητές πολλοί, και τους πάμε να φύγουν. Και πρέπει να σας πω κάτι. Κανείς και καμιά δεν θέλησε να φύγει. Είναι η υπέρβαση του φόβου και είναι αυτό που λέμε το υπέρτατο καθήκον. Το καθήκον προς την πατρίδα μου. Το καθήκον προς την ελευθερία. Ξέραν πολύ καλά τι θα συμβεί. Il y a tous, tout le monde vient ici. Des ouvriers aussi? Oui, des ouvriers. Tout le monde avec nous. Les étudiants, tout le monde. Για μένα ήταν η πιο συγκλονιστική εμπειρία η αλυσίδα των μικρών μαθητών. Σχημάτισαν μία διπλή αλυσίδα από την είσοδο του γιατρείου μέχρι την κεντρική πόρτα, ώστε να εξασφαλίζεται ότι όταν μπαίνει μέσα χτυπημένο στα χέρια, θα φτάνει όσο γίνεται πιο γρήγορα στα γραφεία. Όταν ήρθε το τάγκς και ήρθαν οι εκπρόσωποι του στρατού, οι εκπρόσωποι της αστυνομίας και οι εκπρόσωποι της νομαρχίας. Εμείς έπρεπε να κάνουμε ό,τι έπρεπε να κάνουμε. Ναι. Έπρεπε να προσπαθήσουμε να διαπραγματευτούμε. Να διαπραγματευτούμε την ανέμακτη, έτσι και όσο το δυνατόν, χωρίς συλλήψεις, έξοδό μας. Το κάναμε. Στα μέλος Λαλιώτης. Στα μέλος Λαλιώτης βγαίνουν έξω και προσπαθούν να διαπραγματευτούν. Εμείς κάτω, πίσω από την πόρτα, τα μέλη της συντονιστικής. Εκεί γίνεται μια αναμέτρηση σε πολλά επίπεδα. Πρώτα απ' όλα, ο σταθμός του Πολυτεχνείου εκπέμπει πολλά μηνύματα στους στρατιώτες και πιστεύω έτσι το έκανε αυτό με ένα πολύ συγκινητικό και αποτελεσματικό τρόπο. Εδώ Πολυτεχνείο, σας μιλάει ο ραδιοφωνικός σταθμός. Μετά όταν ήρθαν το τάγκς και έριξε τους προβολείς πάνω μας, ο Μήτσος ο Παπαχρήστος έλεγε «Είμαστε άοπλοι, είμαστε αδέρφια σας, είμαστε άοπλοι, είμαστε αδέρφια σας». Αδέρφια μας στρατιώτες, αδέρφια μας στρατιώτες, πώς είναι δυνατόν να πυροβολήσετε τα αδέρφια σας. Λοιπόν, και είπαμε λοιπόν, ήρθαν οι τρεις εκπρόσωποι τότε των αρχών της Χούντας και είπαμε διαπραγμάτευση. Και όλοι οι εκπρόσωποι του στρατού, ο στρατός δεν διαπραγματεύεται. Λέω, είσαι εσύ στρατός στην Πατησιών. Ο στρατός είναι στα σύνορα. Δεν γίνεται τίποτα. Ο στρατός δεν διαπραγματεύεται και ακούμε το βοητό αυτό, άλλη μια σκηνή, την οποία τη βλέπουμε και την ξαναβλέπουμε, αλλά σε εμάς σημάδεψε καθοριστικά, να σηκώνεται και να ρίχνει την πύλη του Πολυτεχνείου. Μπήκαν στην πόλη οι οχτροί, τις πόρτες σπάσαν οι οχτροί και εμείς γελούσαν. Από εκεί και πέρα τα υπόλοιπα είναι ιστορία. Ρίξαν τους προβολείς, χτύπησαν, πηδήξαμε όλοι με τα χέρια ψηλά, μπήκαν οι λοκατζίδες Φόπουλόχη. Τότε έπεσε η πύλη από εκείνη την πλευρά που χτύπησε την Πέπη Ριγοπούλου να φωνάζει, να ουρλιάζει, τα πόδια μου που τη τσάκισαν. Όταν μπήκε το τάγκς έγινε μια τεράστια βοή από το πλήθος που έτρεχε προς τα πίσω. Αμέσως μετά μας έφεραν την Πέπη Ριγοπούλου που ήταν από τους τελευταίους
τραυματίες. Ίσως ήρθε και ένα-δυο άλλα κορίτσια. Όσοι έζησαν τα γεγονότα της 16ης προς 17η Νοεμβρίου του 1973 κάνουν λόγο για μία κόλαση με ακροβολισμένους ελεύθερους σκοπευτές σε αρκετές από αυτές τις ταράτσες εδώ στην Πατησίων. Ένα από τα ορμητήριά τους εκείνες τις ώρες ήταν και αυτό εδώ, η ταράτσα του ΙΜΑ, του Υπεραστικού Μεγάρου Αθηνών του ΟΤΕ. Οι οποίοι χτυπάγανε τους ελάχιστους που επιχειρούσαν ακόμα να διασχίσουν αυτή την υγειονομική ζώνη και να φτάσουν στο Πολυτεχνείο. Πέσαν πυροβολισμοί, σκοτωνόντουσαν άνθρωποι. Μπροστά ήμουνα με τον αδελφό μου εδώ πέρα και πήραμε στα χέρια μας νεκρούς ανθρώπους. Δεν ήμασταν εμείς προετοιμασμένοι στο Πολυτεχνείο για ένοπλο αγώνα. Οι πυροβολισμοί, οι τραυματίες από σφαίρες άρχισαν αμέσως μετά. Σούρουπο προς νύχτα Παρασκευής, άκουσα ότι βαράνε με πλαστικές σφαίρες ή με αλάτι. Στην αρχή μας λένε μη φοβάστε, είναι πλαστικά. Εγώ σφαίρα κανονική, την είδα με τα μάτια μου, τώρα μας τρελάνουν τελείως. Ήμουν μαθήτρια του γυμνασίου και είχα ξεκινήσει δειλά-δειλά τα φροντιστηριακά μου μαθήματα για το πανεπιστήμιο. Εκείνο το βράδυ μας σχόλασαν νωρίτερα λόγω των γεγονότων που συνέβαιναν στο κέντρο των Αθηνών. Φτάνοντας στην Κάνικος, βλέπουμε ότι εκεί υπήρχε ένα πεδίο μάχης. Φτάνω στην πλατεία Βικτωρίας και κατεβαίνω στο ημυπόγειο, όπου περνάει το τρένο, για να πάω για Κηφισιά. Πλην όμως κάνω λάθος και αντί να κατέβω στην πλευρά που πήγαινε για Κηφισιά, κατεβαίνω στην πλευρά που πήγαινε για Πειραιά. Βγαίνοντας από τις σκάλες, βλέπω ένα τηλεφωνικό θάλαμο φωτισμένο πάνω στην πλατεία Βικτωρίας. Μπαίνω μέσα και παίρνω τηλέφωνο του πατέρα μου, τους γονείς μου. «Μπαμπά, το και το. Κάτσε εκεί που κάθεσαι, θα έρθω να σε πάρω», μου λέει. Βγαίνω. Κοιτάζω αριστερά, κοιτάζω δεξιά και εκείνη τη στιγμή νιώθω ένα ζεστό πράγμα να διαπερνάει το μάγουλό μου, ένα βόμβο μέσα στο κεφάλι μου και βλέπω ένα πίδακα αίματος να ξεπετιέται από το στόμα μου. Πρέπει να φώναξα σαν ζώο που το σφάζουν εκείνη την ώρα και έπεσα κάτω. Σφαίρα. Με είχαν πυροβολήσει. Με είχαν πυροβολήσει από το κτίριο του ΟΤΕ. Ήταν ελεύθεροι σκοπευτές, ήταν και αστυνομικοί, είχαν εντολές. Πάντως, κάναν πολύ καλά τη δουλειά τους. Θερήσαν τα παιδιά μας, τους φίλους μας. This is the end, beautiful friend. This is the end, my only friend, the end. Άρχισαν να έρχονται άνθρωποι με τραύματα από σφαίρες, τα οποία μερικά από αυτά ήταν πολεμικά τραύματα. Δεν είναι ένα πιστολάκι, ας πούμε, δεν κάνει τέτοια ζημιά. Δεν έχει πάψει να είναι καθοριστική στιγμή και σε αυτόν έχω αφιερώσει το βιβλίο μου. Στο φοιτητή με κομμένο το πόδι και να κάνει το σήμα της νίκης. Να το φέρνουν σε φορείο, να φωνάζει θα νικήσουμε, το πόδι του να κρέμεται σε μία πέτσα πάνω στο φορείο με αίμα όλο και να φωνάζει θα νικήσουμε, θα νικήσουμε. Τι να πεις αυτόν. Τι να του πεις εκείνη τη στιγμή. Ναι, συναγωνιστή, θα νικήσουμε. Έστρεψα το βλέμμα μου και πήγα παραπέρα γιατί... Τον ξαναείδατε ποτέ, μάθατε? Τον έψαξα με κάθε τρόπο. Δεν νομίζω πως θα έχει ζήσει. Και μην νομίζω ότι φοβόμασταν εμείς. Και με ρωτάνε αν φοβόμασταν. Πώς δεν φοβόμασταν. Τι ήμασταν. Αλλά κοίταξε, όταν βρέθηκα στην πύλη, εκεί κατάλαβα ότι ναι μεν ο φόβος να είναι και να ρίχνουν σφαίρες από το Ακροπόλ, δεν γινόταν. Ή τρελοί έπρεπε να είμαστε ή να υπερβούμε τον εαυτό μας. Υπερβήκαμε το φόβο.
Γιατί όμως, γιατί το μοιραστήκαμε. Αγκαλιά. Άνθρωποι με σφαίρες στην κοιλιά, μια κοπέλα με σφαίρες στο χέρι, πολλά περιστατικά που τα έχω στα μάτια μου μέχρι σήμερα, δεν ξεχνιόνται εύκολα αυτά. Πέθανε κανείς στα χέρια σας? Ναι, ο νέος άντρας με τη σφαίρα στο λαιμό, ήρθε μάλλον πεθαμένος στο ιατρείο και εκεί διαπιστώθηκε ο θάνατος. Έμενα πολύ κοντά στο Πολυτεχνείο. Έμενα όμως κοντά και σε ένα άλλο εμβληματικό κτίριο που θα έλεγα ότι συμπρωταγωνίστησε με το Πολυτεχνείο. Άγνωστο αυτό, αλλά φοβερό, το Υπουργείο Δημοσίας Τάξεως. Από πολύ νωρίς, δηλαδή μόλις σουρούπωνε η 16η Νοεμβρίου, ημέρα Παρασκευή, είχε μετατραπεί σε πολυβολείο. Ο κόσμος ήταν πίχτρα. Όταν πέσαν οι πρώτοι πυροβολισμοί, τουλάχιστον από το Υπουργείο Δημοσίας Τάξεως, συνεχίστηκαν για πολλές ώρες. 10 λεπτά αφότου μπήκα εγώ στο σπίτι μου, ήταν οι πρώτοι χτυπημένοι στην είσοδο της πολυκατοικίας. Στην είσοδο. Ο ένας χτυπημένος, ένα παιδί, ένας μαθητής από τη σχολή Ζηρίδη, που πρέπει να έμενε στην Κηφισιά, είχε σπασμένο από το πυροβόλο, από τη βολίδα του πυροβόλου όπλου το μυριαίο. Παρόμοια κάκωση είχε και ένα άλλο παιδί από τα Πετράλωνα, υδραυλικό στο επάγγελμα. Και υπάρχει ένα πρόβλημα. Πώς τους μεταφέρει κανείς μέσα στην πολυκατοικία, διότι κινδυνεύει και ο ίδιος. Το μεσημέρι χτυπάνε στο γραφείο, μετρώ τους χτύπους στο αίμα, μετρώ. Η πολυκατοικία είχε ανθρώπους, θα τους λέγαμε φρόνιμους ή φοβισμένους, που δεν θέλανε ιστορίες και κλείνανε την πόρτα, και είχε και μία θυρωρό η οποία έμενε στο υπόγειο της πολυκατοικίας, η οποία φρόντιζε κάθε λίγο και λιγάκι να ανοίγει την πόρτα. Ακριβώς. Το πρόβλημα ήταν τι κάναμε τους τραυματίες. Είχα ορισμένα αναλγητικά, ισχυρά αναλγητικά, και έφερε και ο συνάδελφός μου, νευρολόγος ψυχίατρος και εκείνος, Παναγιώτης Μαυρομάτης, που έμενε λίγο πιο κάτω, έφερε και εκείνος μορφίνες. Βάλαμε το ραδιόφωνο και ακούσαμε το σταθμό του Πολυτεχνείου που άρχισε να ζητάει βοήθεια. Όσοι μπορείτε και έχετε ιδιωτικά αυτοκίνητα, να έρθετε να παραλάβετε τραυματίες. Πήρα το φίλο μου, το Μανώλη το Μιλονάκη, που έμενε κοντά. Ρε Μανώλη, λέω, εδώ ζητάνε βοήθεια τα παιδιά. Μου λέει και εγώ θέλω βοήθεια, γιατί έχω τραυματίες και δεν ξέρω τι να κάνω. Χρειάζομαι επιδεσμικό υλικό. Στο σπίτι είμαι γεμάτος τραυματίες. Αν μπορείς, λέει, έλα με δική σου ευθύνη. Ανέβηκα την Αβέροφ προσεκτικά, βάζοντας και την τσάντα γιατί πυροβολούσαν. Αυτοκίνητα γεμάτα αίματα. Έφτασα στη Αβέροφ 15 και χώθηκα, ήταν ανοιχτή η πόρτα. Είχε αφήσει την πόρτα ανοιχτή η γυναίκα του Μανώλη, η Δανάη. Εκεί βρέθηκα πάλι μέσα σε μια κατάσταση όπου ήταν γεμάτο τραυματίες και βογγητά. Να σκεφτείτε, προσπαθούσαμε να δέσουμε τα σπασμένα κόκαλα, να τα ευθιάσουμε κάπως με παιδικά παιχνίδια, με όπλα, τα παιδικά όπλα των γιών του Μανώλη. Θυμάμαι ότι χρειάστηκε να σπάσουμε κάτι εταζέρες που είχε κάνει με ξυλοκοπτική ο πατέρας μου. Για νάρθηκες. Και κάναμε νάρθηκες, πρόχειρους νάρθηκες. Υπήρχε κι άλλος ο οποίος είχε πυροβοληθεί στο στήθος και τον πήγε ο συνάδελφός μου σε μια κλινική που ήταν στην περιοχή της Πλατείας Βάθη. Όταν ειδοποιήσαμε, γέμισε ένα ασθενοφόρο και δεν χώραγε άλλος. Και αναγκάστηκα να μεταφέρω τον Κωστάκη με τα πόδια, με προοπτική την πολυκλινική που είναι σχετικά κοντά. Νομίζαμε ότι αντέχει και ο ίδιος θεωρούσε ότι αντέχει. Τι τραυματισμό είχε? Είχε στο θώρακα ένα τυφλό τραύμα, μικρό. Τον πάτε λοιπόν? Ναι, τον πήγαινα κούτσα. Φτάσαμε μέχρι τη Πλατεία Βάθη. Ήξερα εκεί κοντά υπήρχε μια κλινική Αθηνά, στην οδό Βίκτορο Ζουγκό, κοντά στην... Οπότε σιγά σιγά τον πήγα στην κλινική αυτή.
τον γδίσαμε, του βγάλαμε τα ρούχα, γι' αυτό μου μείνε και η φανέλα του. Το είναι ένα τεκμήριο, το καταθέσατε και στη δίκη που έγινε για το Πολυτεχνείο. Δεν την αναζήτησε ποτέ κανείς. Αυτό είναι και το ερώτημα το δικό μου. Κώστας ήταν σπουδαστής στη Βιδανίδιο και έμενε στο Περιστέρι. Αυτά ξέρω για αυτό το παιδί. Τι θα σήμαινε για σας αν τώρα που θα το δει, αν αύριο το πρωί χτυπούσε το τηλέφωνό σας και σας έλεγε είμαι ο Κωστάκης που τώρα πια θα είναι μεγάλος άνθρωπος. Θα του δει τη φανέλα. Να το. Είναι η τρύπα από τη σφαίρα, Ναι. Αν υπάρχει αυτό το παιδί, θα έπαιρνα μεγάλη χαρά να το δω. Γιατί αισθάνομαι και το πήρα να το βοηθήσω να πάει κάπου και πήγε σε μια κλινική, το άφησα και τι έγινε μετά. Έχω ένα αίσθημα... Κάτι έχει μείνει μετέωρο. Ναι. Ένιωσα κάτι, δεν κατάλαβα τι ήτανε, τα πόδια μου δεν με κρατούσαν, έπεσα κάτω, ήρθε κόσμος γύρω μου, με έψαξε και λέει σφαίρα στην πλάτη. Οπότε με πιάσανε και με βάλανε μέσα στο Πολυτεχνείο, στο πρόχειρο ιατρείο του Πολυτεχνείου. Εκεί λοιπόν είδα τραυματίες, με τα μάτια μου 3 τραυματίες σοβαρά τραυματισμένους και έναν νεκρό. Οι σκηνές αυτές βέβαια δεν ξεχνιόνται. Μετά από λίγο ήρθε κάποιος ιδιώτης και μας πήρε εμένα και 2 άλλους τραυματίες να μας μεταφέρει στο νοσοκομείο. Και πηγαίναμε λοιπόν μέσα από σφαίρες, μέσα από δακρυγόνα, μέσα από φωνές, συνθήματα κτλ. Μια κόλαση δηλαδή. Φτάσαμε τέλος πάντων στο ΙΚΑ Λεωφόρο Αλεξάνδρας, εκεί μας είπανε για το ρυθμιστικό, το γενικό κρατικό σήμερα. Και εκεί είχα την τύχη να έχω τον γιατρό το Χαρόνι, ο οποίος έκανε την πρώτη εγχείρηση, είδε ότι δεν γίνεται τίποτα και με μεταφέρανε παράνομα, κρυφά δηλαδή, ο ίδιος ο Χαρόνις και η εξαδέρφη μου, ανοιγμένο πια, στο Ιπποκράτιο για να γίνει η δεύτερη εγχείρηση. Είδα ότι έπρεπε να έχει μια ειδική φροντίδα. Και φροντίδα ήταν το καρδιοχειρουργικό κέντρο στο Ιπποκράτιο. Και τον έστειλε εκεί σε ένα συμπαθητή μου. Τον Ανδριτσάκη. Στον Ανδριτσάκη, ναι. Πού είχατε τραυματιστεί, κύριε Οικονόμου? Χτύπησε η σφαίρα στην αορτή, που σημαίνει, εάν είχε λίγο περισσότερη αιμορραγία, δεν θα ζούσα σήμερα. Μας είχε κινητοποιήσει εδώ μανάκια, φωνές ότι έχουμε. Και αμέσως έφυγε για το νοσοκομείο και γύρισε στο σπίτι 3 μέρες μετά. Ξέρουμε, ο ορισμένος αριθμός ασθενών ήταν σφαίρες από τις ταράτσες. Ελεύθεροι σκοπευτές. Ναι. Ήταν το τραύμα από εδώ προς τα κάτω. Υπήρχε και η τρομοκρατία μέσα. Υπήρχαν αστυνομικοί ή παρακρατικοί με μπλούζες γιατρών. Συνοηθήκαμε να δώσουν ψεύτικα ονόματα στο νοσοκομείο για να μην τους κυνηγήσουν. Και λέω μόνο να θυμάσαι το όνομα το ψεύτικο. Τους είπα. Τέτοια βαρβαρότητα δεν έχει ξαναγίνει. Δεν έχει ξαναγίνει. Και μόνο το γεγονός ότι σε άοπλους νέους έρχονται τάγκς, έρχονται θωρακισμένα, έρχονται πεζοναύτες, έρχονται άλλες μονάδες επίλεκτες, αστυνομικοί, όλος ο παρακρατικός μηχανισμός και σκοτώνει. Είναι η αρχή της βαρβαρότητας. Για όσους λένε ότι η Χούντα ωφέλησε την Ελλάδα, με πήγαν στο 400 σε ένα στρατικό νοσοκομείο με ακατάσχετες αιμοπτήσεις, με σπασμένα τα αριστερά πλευρά και όλη την αριστερή μου φαριά και με δήλωσαν ότι ήμουν στρατιώτης που έπεσα από σκάλα.
Πιστεύω ότι αυτοί που αμφισβητούν ανήκουν σε 3 κατηγορίες. Είναι είτε ανόητοι, είτε κακόβουλοι, είτε το κάνουν από ιδεολογικούς λόγους. Δηλαδή είναι φασίστες. Και οι 3 περιπτώσεις μπορεί να είναι και ο συνδυασμός των 3. Και στις 3 αυτές περιπτώσεις, ό,τι και να κάνεις, δεν πρόκειται να πείσεις αυτούς τους ανθρώπους. Πάω σε σχολεία. Τα τελευταία χρόνια εγώ πάω. Και με ρωτάνε αν υπάρχουν νεκροί. Υπάρχουν νεκροί και εγώ πιστεύω ότι είναι πολύ περισσότεροι από αυτούς που έχουμε στη λίστα των νεκρών. Διότι οι νεκροί δεν είναι μόνο μέσα από το Πολυτεχνείο. Αυτό είναι ένα λάθος που γίνεται. Υπάρχουν παιδιά που έχουν από αδέσποτες πεθάνει. Έχουμε μία λίστα αρκετά μεγάλη. Εγώ θα σας πω η ίδια τι έχω διαπιστώσει. Πήρα ταυτότητα κοριτσιού, 14 χρονών προς 15 ήταν. Τώρα δεν το θυμάμαι καλά. Κόρη αστυνομικού. Εγώ δεν την είδα ποτέ στη λίστα. Ήταν εδώ η σφαίρα καρφωμένη, νεκρό το παιδί, μπροστά στα μάτια μου. Το 24 είναι αναμφισβήτητο. Και ένας να ήταν θα ήταν σημαντικό. Αλλά είναι 24. Και το ιδεολόγημα που υπάρχει ότι πού ήταν μέσα στο Πολυτεχνείο ή έξω. Ο Διομήδης ο Κομνηνός στο Αβέροφ, ένα βήμα έξω από το Πολυτεχνείο, είναι έξω ή μέσα? Είναι ή δεν είναι νεκρός του Πολυτεχνείου? Είναι ή δεν είναι νεκρός? Πάμε. Πρώτα δεν είχαμε νεκρούς. Μετά αναγκαστήκαν να πούνε, αφού και η Χούντα έδειξε 19 νεκρούς το Σάββατο. Και μετά λέγανε δεν είχε νεκρούς μέσα στο Πολυτεχνείο. Λες και υπάρχει διαφορά του νεκρού αν σκοτώθηκε έξω ή μέσα. Οι άλλοι πυροβολούσαν από το Ακροπόλο απέναντι. Αν δεν ήταν ο Κονράν να πάρει αυτή τη στιγμή με το τάγκ να μπαίνει μέσα, πείτε μου σήμερα πώς θα το πιστεύανε τα παιδιά. Θα νομίζαν ότι ήταν κατασκεύασμα. Άλλαξα μέσα σε ένα χρόνο 33 σπίτια. Και σε αυτούς τους ανθρώπους είμαι ευγνώμων. Γιατί είχαν το ανάστημα να με κρατήσουν. Πολύ σημαντικό. Είχαμε καταλήξει έπειτα από αρκετό τρέξιμο σε ένα διαμέρισμα στα Εξάρχεια, στην Καλλιδρομίου θυμάμαι. Την άλλη μέρα, πρωί-πρωί φύγαμε και άρχισαμε να κρυβόμαστε σε διάφορα σπίτια. Με έκρυψαν άνθρωποι όλων των πολιτικών πεποιθήσεων, από την δεξιά μέχρι την αριστερά, λιγότερο οι αριστεροί γιατί φοβόντουσαν οι άνθρωποι, αλλά οι άλλοι με κρύψαν στα σπίτια τους. Πάντα τους χρωστάω ευγνωμοσύνη. Εγώ είχα περάσει την παρανομία μετά τα Χριστούγεννα. Πρέπει να ήταν εκατοντάδες, για να μην πω χιλιάδες, παράνομοι μετά το Πολυτεχνείο ή στους μήνες που ακολούσαν. Μετά το χτύπημα, μόλις μας πιάσανε εμάς, πέρασε την παρανομία πάρα πολλοί κόσμος. Όχι μόνο αυτούς που επίσημα διώκονταν και δεν είχαν πιάσει. Ανέβηκα στην Τωσίτσα ψηλά και ήταν ανοιχτή. Δεν βγήκε κανείς. Δεν ήταν θέμα. Μπορέσαμε καμιά 20 και πήγαμε πάνω ψηλά στο πλησταριό. Πάνω εκεί που αρχίζει η Εφέσου με την Τωσίτσα, εκεί που είναι εγώ τουλάχιστον. Άλλοι εκεί τους ανοίξαν την πόρτα και τους δεχτήκανε και τους περιθάλψανε εκείνη τη στιγμή στην κατάσταση που βρίσκονταν. Και αυτό ήταν πάρα πολύ σημαντικό. Αυτούς τους ανθρώπους, αυτό που το επώνυμο δεν είναι γνωστό, νιώθουμε ως γενιά την απόλυτη ευγνωμοσύνη και τους τιμούμε. Ανοίξανε πολλές πόρτες. Ανοίξανε πόρτες επιφανών και αφανών, πασίγνωστων και αγνώστων. Επιφανών λέγοντας? Επιφανών όπως η πόρτα της πολυκατοικίας και του διαμερίσματος της Σοφίας Βέμπου, η οποία ήταν στην πρώτη τελευταία πολυκατοικία της οδού Στουρνάρη, πριν φτάσει όπως κατεβαίνει κανείς προς την Πατησίων. Εγώ έφυγα μια ώρα και μετά. Όταν ήταν ερημιά τα πράγματα, είχαν φύγει όλοι. Στην πόρτα του Πολυτεχνείου, ο αγαπητός μου φίλος, ο Ασφαλίτης ο Καλύβας, που με ήξερε προσωπικά και με είχε περιποιηθεί στην ασφάλεια, επανειλημμένα. Όταν λέτε σας είχε περιποιηθεί? Ναι, ξύλο. Ξύλο και πολλοί από αυτό ήταν και στο δρόμο. Είχαν εξαχριωθεί οι ασφαλίτες μας. Δεν ήταν και στο δρόμο στην πορεία για την ασφάλεια. Μετά, όταν μας βάζανε στο ασανσέρ για τον 5ο όροφο, πέφταν μπουνιές
κλωτσιές ό,τι μπορούσαν. Αλλά σε μερικούς από εμάς έγινε ειδική περιποίηση. Ήταν αφηνιασμένοι οι ασφαλίτες και δεν ξέραν και πολλά πράγματα, γιατί και για αυτούς ήταν μια τεράστια έκπληξη, όπως ήταν για όλους μας η εξέλιξη που είχε εξελιχθεί, ας πούμε, από φοιτητική διαμαρτυρία σε λαϊκή εξέγερση της Αθήνας γενικότερα, που κράτησε και το Σάββατο και λίγο την Κυριακή. Στην ασφάλεια λοιπόν με μαστίγωσαν οι συνήθεις ασφαλίτες που με ξέρανε. Είχαν φτιάξει μαστίγια με καλώδια ηλεκτρικού, με γυμνό το σύρμα στο τέλος, τα οποία κάναν μεγάλη ζημιά. Οπότε εγώ ήμουν μαύρος για τους επόμενους 3-4 μήνες. Αντί να μας στείλουν κατευθείαν στον ανακριτή, στο ρουφ και να προφυλακιστούμε όσοι ήταν να προφυλακιστούμε, μας κράτησαν όλους 15 μέρες στην ασφάλεια, επειδή ήταν όλοι μαύροι. Μαύροι μπλε μαρέν, για να ξεμαυρίσουν. Γι' αυτό μας κρατήσαν 15 μέρες, ώστε όταν πάμε στον ανακριτή να μην επιδεικνύουμε τόσο έντονες. Ναι. Μετά το Πολυτεχνείο, εντάξει, εμείς ας πούμε οι πιο γνωστοί βρεθήκαμε αναγκαστικά στην παρανομία γιατί θα μας διαλύανε, διότι η εκτίμηση που κάναμε ήταν ότι τα τάγκς πλέον μπαίναμε σε μια νέα φάση, σταματούσε η προηγούμενη και μπαίναμε σε μια νέα φάση. Αναβαθμισμένη δηλαδή. Βέβαια, επανήλθαν οι σκληροί της Χούντας που σου λέγανε και τα βασανιστήρια είναι χάδι. Καλύτερα να τους εκτελούμε και να τους σκοτώνουμε παρά να τους βασανίζουμε κιόλας, που δημιουργούν και αντιδράσεις. Άνοιξαν πόρτες τότε περισσότερο για να κρύψουν. Ήταν συγκινητική. Ήταν πολύ συγκινητική η απήχηση του κόσμου στα γεγονότα εκείνα. Δηλαδή, όποιος ζει αυτά τα γεγονότα έχει πολύ έντονες συγκινησιακές στιγμές να θυμάται. Δεν μπορεί να σας είναι δύσκολο να το μεταφέρεις αυτό. Υπάρχει πολύ μεγάλη συγκίνηση σε όλα αυτά τα γεγονότα. Θέλετε να σταματήσουμε? Ναι. Σας ευχαριστώ πολύ. Εγώ ευχαριστώ. Ευχαριστώ. Mama, take this badge off of me. I can't use it anymore. It's getting dark, too dark to see. Ειδικό ανακριτικό τμήμα της ελληνικής στρατιωτικής αστυνομίας ή αλλιώς ΕΑΤΕΣΑ, τα αρχικά του τρόμου για τα χρόνια της Χούντας. Σε αυτά τα κτίρια, εδώ, στην καρδιά της Αθήνας, βασανίστηκαν και μαρτύρησαν χιλιάδες αντιφρονούντες. Ανάμεσά τους και αρκετοί αγωνιστές του φοιτητικού κινήματος. Mama put my guns in the ground. I can't shoot them anymore. Πρώτον, βασάνιζα πάντα για το κέφι τους. Οι πιο πολλοί από αυτούς ήταν διεστραμμένες προσωπικότητες και θρασίδηλοι. Θρασίδηλοι άνθρωποι που φέρονται ευγενικά, έχουν καφέδες, έχουν σάντουιτς, έχουν το βούρδουλα, το δέσιμο και το ξύλο το ανέτιο. Ανέτιο ξύλο. Εμείς φάγαμε πολύ ξύλο ανέτιο. Ήξερα ότι μπορεί και να μην κάνω παιδί, γιατί τα βασανιστήρια είναι πολύ σκληρά μέσα στο ΕΑΤΕΣΑ και πολλοί άνθρωποι πάθαμε πολλές μεγάλες ζημιές στα γυναικολογικά μας. Για όσους λένε ότι η Χούντα ωφέλησε την Ελλάδα και είναι κάπου 35%. Εμένα μόλις με συνέλαβαν, είπανε φωνάξτε βάλτε τη μοτορόλα και ρίξτε του. Να κάνει θόρυβο το τζιπ που είχαν απ' έξω και είχαν δίπλα ένα κτίριο. Και ήρθαν δύο και λέγανε όχι ρίξτε το εσύ. Εικονική εκτέλεση. Όχι εγώ θα το ρίξω. Όχι ρίξτε το εσύ. Γιατί πήραν το σήμα μπροστά μου. Από το διοικητή ρίξτε το. Ήταν θέμα στάσης πια. Και μετά άρχισε το γδάρσιμο. Πολύ άγρια πράγματα. Με πήγαν στο 400 σε ένα στρατιωτικό νοσοκομείο με ακατάσχετες αιμοπτήσεις, με σπασμένα τα αριστερά πλευρά και όλη την αριστερή μου παριά και με δήλωσαν ότι ήμουν στρατιώτης που έπεσα από σκάλα.
Λοιπόν, τόσο πατριώτες οι Έλληνες στρατιωτικοί. Η πλατεία ήταν γεμάτη με το νόημα που έχει κάτι απ' τις φωτιές. Στις γωνίες και τους δρόμους από συντρόφους, οικοδόμους, φοιτητές. Μας συνέλαβαν και μας πήγαν στο ΕΑΤΕΣΑ. Εκεί λοιπόν η κακουχία συν η υπογλυκαιμία, έχασα τελείως τις δυνάμεις μου, λιποθύμησα. Φέρνουν ένα γιατρό, ο οποίος διατάζει να μου δώσουν κάτι γλυκό. Λέει, φέρτε τις, λέει, 2-3 σοκολάτες και να τις δώσετε και κοκακόλα. Όταν τελείωσα να τρώω συνέχεια τις σοκολάτες, δεν τα πέταξα τα χαρτιά, γιατί αυτό που μου έλειπε ήταν το βιβλίο, το χαρτί, το μολύβι. Ήθελα να φτιάξω ένα ημερολόγιο, να δω ποια μέρα είναι. Μόνο από το φεγγίτι που βλέπα τις αλλαγές, κοίταζα επάνω, και από το φαγητό που το πρωί φέρναν τσάι, καταλάβαινα ότι αλλάζει η μέρα. Σε κάποια ανάκριση λοιπόν, πετάω κάτω ένα στυλό, σκύβω και δεν το πήρε πολύ είδηση αυτός και το έχωσα μέσα στο μποτάκι μου. Και το πήρα μέσα, έβγαλα τα χαρτιά της σοκολάτας και έγραφα. Όμως έγραφα λίγο, ας το πούμε, αφελώς, παιδικά, γιατί φοβόμουν να μην τα ανακαλύψουμε. Δηλαδή λέω, σήμερα είναι Σαββατοκύριακο, έχει αργία, το στρατόπεδο, όλοι πάνε στην εκκλησία ως καλοί χριστιανοί. Αυτό δεν αφορά έναν που θα το ακούσει τώρα, εμένα όμως εκεί ήξερα για να πω ότι είναι Σαββατοκύριακο. Είμαστε Μάρτιο και βρέχει και έχει έρθει ο πατέρας μου, ο οποίος δεν φαντάζεται ότι θα μ' αφήσουνε, πιστεύει ότι τον κοροϊδεύουνε. Και την ώρα που με δίνει ο Σπανός στον πατέρα μου, με φωνάζουνε και του λέει, άντε πάρ' την παλιοβρώματη κόρη σου κτλ. Ο πατέρας μου δεν μιλάει, ψύχρεμος, με πιάνει από το χέρι, μου το βουτάει το χέρι, δηλαδή κόντυψε να μου το λιώσει και μου λέει, τρέχα! Και περίμενε το αυτοκίνητο και με πήγε σπίτι. Και 3 μέρες με πλένανε. Είχε κολλήσει στην πέτσα μου ένα πράγμα σαν να ήταν ψώρα. Δεν μπορούσαν να μου το τρίψουν γιατί θα με ουδέρναν το δέρμα. Για μένα τελικά δεν ήταν τα βασανιστήριά μου το χειρότερο. Το χειρότερο ήταν ότι ήταν κάποιοι αγράμματοι, κυριολεκτικά αγράμματοι, πράκτορες ορισμένοι των Αμερικανών, άλλοι πράκτορες της τσέπης τους και καταστρέψανε την Ελλάδα σε μια φάση που μπορούσε να έχει κάνει ένα πραγματικά μεγάλο άρμα οικονομικό και κοινωνικό προς τα μπρος. Τα λόγια και τα χρόνια τα χαμένα. Τη μεταχείριση αυτών των φοιτητών την έζησα από την τηλεόραση που ήταν στο δωμάτιο του βασανισμένου και ημίπληκτου και αφασικού Μουστακλή. Ο Μουστακλής δεν μπορούσε να πει νερό, δεν μπορούσε να πει πονό. Όταν κάποια στιγμή εμφανίστηκε η εικόνα του δικτάτορα στην τηλεόραση, είπε μία φράση από 3 λέξεις κρέας ύβρις. Νίκησε την αφασία του. Το έζησα. Εγώ δεν μπόρεσα να χαρώ το βράδυ εκείνο, διότι έπρεπε να τυπώνω. Όταν είχε καταλαγιάσει το πράγμα και είχαμε τελειώσει, γιατί είχα πάρει ο κόσμος, είχαν μοιραστεί οι προκηρύξεις του Κουκουέ Εσωτερικού και του Ρίγα Φεραίου, πήγα και κάθισα απέναντι από την πύλη του Πολυτεχνείου. Έτσι μόνο για να το νιώσω. Μεγαλώνουμε και η συγκίνηση δεν κρατιέται. Στη γειτονιά μου την παλιά είχα ένα φίλο που ήξερε και έπαιζε τα κορντεόν. Η Χούντα ήταν ένας ίσκιος. Ήταν μερικοί τυχάρπαστοι ανίδεοι αλήτες που κατάστρεψαν πολλά
στην Ελλάδα και μας έφεραν στο χείλος του γκρεμού και έφεραν και την καταστροφή της Κύπρου. Τους είδαμε. Ήταν κενά ανθρωπάκια που ούτε τη γνώση είχαν, ούτε την εμπάθεια για να διευθύνουν τις τύχες της Ελλάδας. Χρόνια μετά, σε διανυκτέρευση, μπαίνει μέσα κάποιος, ο οποίος μου είναι πάρα πολύ η φυσιογνωμία του, μου θυμίζει κάτι πολύ έντονα. Και αμέσως στα δευτερόλεπτα θυμάμαι ότι είναι ένας από τους βασανιστές, τους Εσατζίδες. Με αναγνωρίζει όμως και εκείνος. Και αφού έχω πάρει, μου είχε ζητήσει ένα αντιβιωτικό για το παιδί του και το έχω δώσει, μου λέει, με γνώρισες ποιος είμαι? Του λέω, βεβαίως σε γνώρισα. Μου λέει, και γιατί μου δώσεις το αντιβιωτικό? Λέω, γιατί εδώ εγώ είμαι επαγγελματίας, υγειονομικός. Δεν μπορώ να αρνηθώ να σε βοηθήσω. Και στο κάτω-κάτω σε τι θα διαφέραμε αν εγώ δεν σου δίνα για το παιδί σου το αντιβιωτικό? Όταν εσένα σε παρακάλαγα, δεν έχουμε προηγούμενα, μην με χτυπάς άλλο. Είχα μια εξαιρετική συνάντηση μια φορά, ως γιατρός, εργαζόμενος στο κρατικό Αθηνών, στο Γεννηματά που λέμε τώρα. Έχονται 3 νέοι με πολιτικά, ευπαρουσίαστοι, γεροδεμένοι και έχουν ένα γεροσάψαλο σε ένα καροτσάκι. Μόλις το είδα, εγώ μου έκανε εντύπωση η εικόνα μακριά, όταν ήρθε κοντά είδα ότι ήταν το Φιλογιαννάκος, ο οποίος είχε πάρει μία άδεια για λόγους υγείας, είχε πάει... Τι αισθήθηκε ο Φιλογιαννάκος? Ο Φιλογιαννάκος ήταν το πρώτο όνομα στους βασανιστές. Τώρα ήταν κανένας πιο πάνω από αυτόν και τον αδικό, ζητώ ταπεινά συγγνώμη. Ήταν το πιο σκληρό γαϊδούρι που πέρασε από εδώ μέσα, ο Φιλογιαννάκος. Τον βλέπω εγώ, λέω στους νεαρούς, εσείς είστε άρρωστοι? Όχι. Τι είστε? Συνοδοί? Μάλιστα. Καθίστε έξω. Μόλις του βάζω εκεί στη λάμπα που λέμε, στη λιχνία για να το δω, μου λέει, με συγχωρείτε, με γνωρίζετε? Λέω, και βέβαια σας γνωρίζω. Πάγος. Του λέω, δεν είσαι ο Φιλογιαννάκος από το ΕΑΤΕΣΑ? Ναι, μου λέει. Εσείς, του λέω, με γνωρίζετε? Δεν είμαι σίγουρος, αλλά εγώ είμαι ο Νίκος Μάνιος. Που με γύρευε στην ασφάλεια και λοιπόν, κοιτάξτε κάτι. Υπάρχουν διαφορές σε αυτή την κοινωνία. Η μία είναι ότι εσύ είσαι φασίστας και εγώ είμαι κομμουνιστής. Κάθισε, τον εξήτασα και σηκώθηκε, τον πήραν οι αστυνομικοί και τον πήγαν απέναντι. Δεν σας είπε τίποτε? Τίποτα. Δεν ξανάνοιξε το στόμα του. Θέλω να σας το εκμυστηρευτώ, όταν σκοτώσανε τον Μπάμπαλη, παρότι ήμουνα πάντα κατά της τρομοκρατίας, θα ήταν ψέμα να σας πω, δεν αισθάνθηκα και μία έτσι ανακούφιση ταυτοχρόνως. Δεν λέω χαρά. Όχι, δεν μπορεί να χαρείς, ας πούμε, γιατί σκοτώθηκε ένας άνθρωπος. Αλλά αυτά ήταν και λίγο κτίνη. Έτσι. Σε όλη τη διάρκεια των 2,5 μηνών μέσα στη δίκη δεν αντάλλαξαν ούτε βλέμματα ο Παπαδόπουλος με τον Ιωαννίδη. Πράγματι απενεμήθη δικαιοσύνη. Αλλά το μεγάλο ζήτημα είναι ότι πολλοί, οι οποίοι ήσαν υπέτειοι αδικημάτων, δεν οδηγήθηκαν στο δικαστήριο. Από τους 12 στη δίκη των βασανιστών της Γενικής Ασφάλειας Αθηνών δεν πήγε φυλακή κανένας. Τι δουλειά κάνετε? Ένα αποστραφή ταξιάδων. Η δίκη αυτή άρχισε με πρωτοβουλία κυρίως πολιτών, οι οποίοι κατέθεσαν μηνύσεις ή μηνυτήριες αναφορές, αλλά η πρωτοβουλία των πολιτών εκδηλώθηκε, και εδώ είναι το σημαντικό, περίπου 40 ημέρες μετά την πτώση της Χούντας, αμέσως. Τη σφαίρα την κράτησα, την επέδειξα και στον εισαγγελέα τον κύριο Τσεβά που έκανε τότε την προανάκριση. Την επέδειξα μετά και στη δίκη του Πολυτεχνείου, στην οποία κατέθεσα ως μάρτυρας το 1975. Θυμάμαι όλους αυτούς τους πραξικοπηματίες να είναι μέσα, ήταν κάπου καμιά 30 άτομα από αυτούς, 30-32 νομίζω. Ψυχροί, άτεγκτοι.
Εγώ απεφάσισα την ενίσχυση των αστυνομικών δυνάμεων διατμήματων στρατού όταν οι αστυνομικές δυνάμεις απόλεσαν την ικανότητα να επιβάλλουν την τάξη. Παραδέχθηκαν οι κατηγορούμενοι ότι εκείνες τις ημέρες είχε δοθεί εντολή σε ελεύθερους σκοπευτές να πυροβολούν αδιακρίτως πολίτες, άοπλους πολίτες? Όχι, δεν υπήρξε παραδοχή. Αντιθέτως υπήρξε προσπάθεια να διαψευστεί αυτό το γεγονός. Αλλά το γεγονός αυτό ήταν πολύ γνωστό σε πάρα πολύ κόσμο. Σε όλη τη διάρκεια των 2,5 μηνών μέσα στη δίκη δεν αντάλλαξαν ούτε βλέμματα ο Παπαδόπουλος με τον Ιωαννίδη. Ο Ιωαννίδης εκείνο το οποίο επεχείρησε να κάνει, και όλο αυτό μαρτυρά το τι συνέβη μετά που έριξε τον Παπαδόπουλο, υπερασπίστηκε τον στρατό και υπερασπίστηκε τους αξιωματικούς. Ήταν παγερός, ήταν σκληρός, ακόμη και την ώρα που έκανε την απολογία του. Η απόδοση δικαιοσύνης σε ό,τι αφορά τους κατηγορουμένους που ήσαν παρόντες στη δίκη, πράγματι απενεμήθη δικαιοσύνη. Γι' αυτό και έχουμε αυτές τις ποινές. Έχουμε ποινές καθήλξεως, έχουμε ποινές ισοβίων, αλλά το μεγάλο ζήτημα είναι ότι πολλοί, οι οποίοι ήσαν υπέτειοι αδικημάτων, δεν οδηγήθηκαν στο δικαστήριο. Είχα κληθεί ως μάρτυρας και κατέθεσα. Αυτό το οποίο θυμάμαι ακόμα και μου έκανε μεγάλη εντύπωση είναι ότι ο συνήγορος των πραξικοπηματιών που δικάζονταν ήταν πάρα πολύ θρασής και επιθετικός και παρόλα αυτά δεν εξοβελίστηκε από το δημοκρατικό κόσμο, αλλά μερικές δεκαετίες μετά εκλέχθηκε και δήμαρχος Ζωγράφου. Και πάρα πολλοί την κλείτωσαν, διότι μην γελιόμαστε τώρα, έτσι. Δεν ήταν μόνο η Χούντα εναντίον 10 εκατομμυρίων Ελλήνων. Πάρα πολλοί είτε επέδειξαν ανοχή, είτε συνεργασία, είτε συμμετοχή σε όλα αυτά τα πειράματα και στη βαναυσότητα την οποία επεδείκνει η Χούντα. Επιτέλους, μας δόθηκε η δυνατότητα να μιλήσουμε ενώπιον μιας δικαιοσύνης που ήταν άγνωστη. Η δικαιοσύνη, έχω πάει 3 φορές στρατοδικείο. Καμία σχέση. Ήταν δικαστήριο με φυσικούς δικαστές που δίκασε πράξεις και όχι ιδέες. Κοιτάξτε, νομίζω ότι η μεγαλύτερη απόδοση δικαιοσύνης είναι από την ιστορία. Δηλαδή το γεγονός ότι η χώρα μπήκε σε μία περίοδο δημοκρατίας με τα σύν της, τα πλήν της, αλλά δημοκρατίας, αυτό είναι η μεγαλύτερη δίκη. Εσείς μετήχατε και στη δίκη των βασανιστών, κύριε Κουβέλη. Θυμάμαι χαρακτηριστικά την κατάθεση του αείμνηστου Γιώργου Μαγκάκη και καθηγητή μου στο Πανεπιστήμιο του ποινικού δικαίου, ο οποίος περιέγραφε τον τρόπο με τον οποίο τον βασάνιζαν με γυμνά τα πόδια του, χτυπούσαν τα δάχτυλα των ποδιών σαν μεθυσμένοι δερβίσιδες. Κάποια κατώτερα στελέχη της Χούντας, που ήταν τα εκτελεστικά όργανα, είχαν τέτοιο πάθος και τέτοιο μένος που δεν αντέχει η αξιολόγηση ότι έπαιρναν διαταγές. Πολλές φορές τις διαταγές αυτές τις διεύρυναν, τις μεγάλωναν και γίνονταν στην πραγματικότητα βασανιστές. Από τους 12 στη δίκη των βασανιστών της Γενικής Ασφάλειας Αθηνών δεν πήγε φυλακή κανένας και μέσα, επειδή το ξέραν ότι δεν θα πάνε φυλακή, υπήρχε μια ατμόσφαιρα θηριοτροφείου. Γελούσανε, προκαλούσαν από τα έδρανα, δεν καταλάβαινες ότι είχε πέσει η Χούντα. Και η γραμμή περάσπισης ήταν, εμείς δεν είμαστε χουντικοί, δεν στηρίξαμε τη Χούντα, εμείς είμαστε οι στυλοβάτες του αστικού καθεστώτος πριν, κατά τη διάρκεια της Χούντας και σήμερα με την κυβέρνηση Καραμανλή. Αυτός ο χρόνος που ζήσαμε ήταν και ιστορικός. Και αυτό το γεγονός, την ώρα που το συνέβαινε, που το φτιάχναμε και γράφαμε ιστορία, δεν ξέραμε ότι γράφουμε ιστορία. Μας ξεπέρασε το Πολυτεχνείο. Πιτσιρικάδες είμαστε. Αυτό δεν σημαίνει ότι δεν μας ορίμασε η Χούντα. Γιατί η στέρηση της ελευθερίας είναι κάτι πιο πολύ και από το ψωμί. Εμείς είμαστε μια ευτυχισμένη γενιά, γιατί κάναμε την εξέγερση του Πολυτεχνείου και συμβάλαμε
δεν ρίξαμε την Χούντα, συμβάλαμε ουσιαστικά στο να υπάρχει αυτό το παντοτινό ρήγμα του ελληνικού λαού απέναντι στην δικτατορία. Αυτή η γενιά νομίζω ότι πρόσφερε πάρα πολλά και είναι πολύ άδικο να κατηγορείται για όλα τα στραβά. Η Χούντα ήταν κάτι άσχημο, ήταν κάτι ηλίθιο, ήταν κάτι τόσο εξωπραγματικό, τόσο κιτς, δεν ταιριάζει σε κανέναν Έλληνα. Και αυτό το νιώσαμε και προσπαθήσαμε να τα αλλάξουμε. Νομίζω είναι ένα από τα καλύτερα πράγματα ή το καλύτερο πράγμα που έκανα στη ζωή μου. Ήταν καταρχάς μια μεγαλειώδης εξέγερση που από φοιτητική κινητοποίηση εξελίχθηκε σε λαϊκή. Είναι το πιο σημαντικό γεγονός που έχουμε ζήσει, που σημάδεψε την ιστορία και το χρόνο και τη χώρισε την ιστορία στο πριν το Πολυτεχνείο και στο μετά το Πολυτεχνείο. Το Πολυτεχνείο είναι σημείο που δείχνει ότι όλα μπορεί να γίνονται μέχρι τη στιγμή που θα αποφασίσει ο λαός να ευαισθητοποιηθεί και να βγει στο δρόμο. Εκεί ανατρέπονται όλα. Μην ξεχνάτε ότι το 1973 είναι μια περίοδος όπου οι προηγούμενες γενιές είχαν ιτηθεί. Η γενιά των Λαμπράκηδων είχε ιτηθεί από τη Χούντα. Η γενιά του εμφυλίου είχε ιτηθεί από το κράτος το οποίο είχε οικοδομηθεί με τα πολεμικά. Η γενιά της Μικρασίας είχε ιτηθεί από την Τουρκία και ούτω καθεξής. Πιστεύω λοιπόν ότι αυτό το οποίο έγινε με το φοιτητικό κίνημα το 1973 ήταν το αντίθετο παράδειγμα, ότι εάν βρεθεί ένας συνδυασμός θάρρους, αποφασιστικότητας και σωστής συγκυρίας, μπορεί να πετύχει κανείς πολύ μεγάλους στόχους και αυτός ο συνδυασμός είναι που κάνει τη συμμετοχή μου στο Πολυτεχνείο ίσως την πιο εξεπέραστη στιγμή της ζωής μου. Σήμερα ο χρόνος από το Πολυτεχνείο είναι περίπου ο διπλός από ό,τι ήταν από εμάς από το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, που μας ακουγόταν πάρα πολύ. Άρα το τι μένει σήμερα στους νέους είναι το ζητούμενο. Για μένα πρέπει στην ημέρα αυτή, που είναι μια ημέρα γιορτής της νεολαίας, να θυμόμαστε ότι είναι για πανανθρώπινες αξίες. Είναι για ελευθερία, είναι για αξιοπρέπεια, είναι για δημοκρατία. Νιώθω πάρα πολύ περήφανη, πάρα πολύ ευτυχής που μπόρεσα να είμαι κι εγώ ένας μικρός κρίκος σε αυτή την αλυσίδα της εξέγερσης. Κυρίες και κύριοι, είναι βέβαιο πως μια ώρα δεν μπορεί να χωρέσει μια ολόκληρη εποχή, ούτε βέβαια έναν τόσο ηρωικό σταθμό στη σύγχρονη ιστορία της χώρας. Ευχαριστούμε θερμά όλους εκείνους που μας εμπιστεύτηκαν τις μαρτυρίες τους. Ευχαριστούμε θερμά και εσάς που μείνατε μαζί μας. Άλλωστε, ο αγώνας για τη διατήρηση της ιστορικής μνήμης είναι διαρκής. Καληνύχτα σας. All that glitters is gold, and she's buying a stairway to heaven. When she gets there, she knows if the stores are all closed, with a word she can get what she came for. And she's buying a stairway to heaven. There's a sign on the wall, but she wants to be sure, 'cause you know sometimes words have two meanings. In a tree by the brook, there's a songbird who sings. Sometimes all of our thoughts
a feeling I get when I look